ανοίξει. Έγινε. Γεια. Η κυρία Μάρκου, λίγο έτσι να ετοιμάσω μια ένεση για να νευρικό νερό. Ωραία, κυρία μου, βλέπει. Εσύ τι φοβάσαι, μη κασαρώσεις το μαλλί. Έλα, τι κάνεις εδώ πάνω με το τούκα και το φωτούνα. Ο μικρός έκανε με το. Μήπως είναι μεγάλη ποσότητα με 100 μιλιγκράμμ, παιδέ. Για 100 μιλιγκράμμ πέσαμε, 20 μιλιγκράμμ έχουν μείνει. 40 μιλιγκράμμ στο κεφάλι του κυρίου μπροστά, 40 στην καλάθα του κυρίου. 20 μιλιγκράμμ δεν θα το σκοτώσουν. Μα είναι σε κατάσταση σοκ. Τη μητέρα του τη χτύπησα λεωφορείο που τρέχε με 34. Κάτω την ένεση, κυρία μου. Εσύ, άντε να βοηθήσεις, άντε. Να σου πω. Συγκεκριμένο νερό ή οποιονδήποτε. Ένα συγκεκριμένο νερό είναι περίπου 18 χρόνων με τρία αναστημά του φοράει του παντελόνι μπουζάκι Λάρτ Χάμρι Ντάβιτσον, ούτε με κουκούλα και μια νοικοκεφαλή στην πλάτη, 43 χρόνων πολύ αθλητικό παπούτσι, πράσινο Μαρία Λασίσε. Κάποιο άλλο χαρακτηριστικό. Υπάρχει που δεν ξέρω τι πρόβλημα είναι. Με δουλεύετε κύριε. Ρωτάω. Σας είπα τόσα χαρακτηριστικά. Για να σας βοηθήσω περισσότερο, θα σας δείξω ένα σκίτσο που έφτιαξα. Συγγνώμη, ποιον ψάχνουμε, το φύτο τίτο. Το φύτο δεν το κύριε, πλάκα μου κάνει. Το σκίτσο είναι λίγο... Γιατί δεν είναι το σκίτσο, δεν κατάλαβα. Ξέρετε πόσες συλλήψεις έχω κάνει εγώ με αυτό το σκίτσο. Και δεν έπεσα ποτέ έξω. Τέλος πάντων, ακούστε, ο συγκεκριμένο νεαρός είναι λιγάκι ταραγμένος. Έχει έρθει στο νοσοκομείο για να βρει τον πατέρα του. Και τι έχει έρθει να κάνει στο νοσοκομείο πατέρα του κύριε αστυνόμε, ξέρετε. Είναι πολύ πλοκή ιστορία. Καλά, άμα δεν θέλετε να μου τη πείτε, δεν πειράζει. Ο άγνωστος πατέρας του είναι κάποιος από τους γιατρούς εδώ. Μη μου το λέτε. Σας το λέω, και η μητέρα του είναι κάποιο επίσης. Όχι. Ναι. Θα βγείτε ένα ποτό, κύριε αστυνόμε. Ένα ποτό. Ναι. Τι είναι αυτό, βότκα. Δεν ξέρω, το παίρνουμε χύμα. Ναι, βότκα ή όχι πρέπει να είναι τζιν. Για κοτλέ δεν φαίνεται πάντα. Θα έχει τη ρίγα την χαρακτηριστική, ξέρετε εσείς. Ναι, τζιν, αλλά πού να είναι και τεκίλα. Άντου, έχουμε άλλο μπουκάλι ίδιο. Άντου, έχουμε μάθει τι είναι, σιγά. Ξέρεις όλα αυτά τα άσπρα ποτά μοιάζουν μεταξύ τους. Ναι, σαν δύο σταγόνες ποτό. Ναι, τεκίλα είναι, εγώ δεν κάνω ποτέ λάθος. Ωραία, τώρα που μάθαμε τι είναι, θα πιείτε ένα ποτό. Όχι, δεν πίνω ποτέ ώρα υπεραξία. Αν είναι έτσι.
τι λέγαμε. Για το νερό. Κοίτα που το θυμάται μετά από 3 ποτά. Το παλικάρι ψάχνει να δει τον πατέρα του, αλλά από ό,τι συμπεραίνω αυτό το γιατολάκι δεν λέει να φανεί. Ακούστε, σίγουρα δεν έχει περάσει από εδώ κάποιος νεαρός. Το σημερινό πρωινό είναι πάρα πολύ ήσυχο. Μια ηρεμία, μια βαρεμάρα. Αν όμως συναντήσω κάποιο νεαρό όπως μου το περιγράψατε, θα το πιάσω και θα σας ειδοποιήσω. Θα σας συμβούλευα να μην επιχειρήσετε να το συλλάβετε. Γιατί? Εμένα μου διέφυγε αφού με κλώτσε επανειλημμένο στα τρυφερά μου. Στα τρυφερά μου. Λυπάμαι πολύ κύριε αστυνομία, λυπάμαι πάρα πολύ. Θα μπορούσα να σας φανώ χρήσιμο σε κάτι άλλο. Δεν νομίζω κύριε, κατεβαίνω στη ρεσεψιόν να δω πως μου βρει και η μητέρα του. Ωραία. Τι ήταν αυτό? Κεραυνός. Δεν είδατε τι παλιό καιρό εκεί έξω. Θα σου αστρέψω καμία. Α, τώρα θα ρίξει αστραπή, τα ακούσατε. Ο Πανός Θεούλης μας προειδοποίησε. Ήρεμα, ήρεμα. Πάμε που πέφτεσαι, προϊσταμένη. Νομίζω ότι χρειαζόμαστε. Κύριε αστυνόμιο, ο κύριος είναι συνάδελφός μου γιατρός, ο κύριος Δούκας. Πώς πάει η πρόβα μέσα, κύριε συνάδελφε?